Μια σημαία με τόσα ανοίγματα όσα τα θύματα της τραγωδίας στα Τέμπη βρίσκεται στο βυθό της παραλίας Καραβοστάση στον Παλή του Ρεθύμνου για να θυμίζει τον πόνο και τις πληγές που άνοιξε στην ελληνική κοινωνία το πιο πολύ νεκρο σιδηροδρομικό δυστύχημα που έγινε ποτέ στη χώρα. Θέλαμε να δείξουμε λίγο την αδυναμία του κράτους μέσα από αυτές τις μαύρες βούλες που συμβολίζουν τους νεκρούς και τις πληγές βέβαια που υπήρξαν. Με θύματα κυρίως νέα παιδιά, μαθητές, φοιτητές, εργαζόμενους, το δυστύχημα αυτό προκάλεσε βαθιά οδύνη στην κοινωνία που με κάθε τρόπο δείχνει να συμπαραστέκεται σε ένα πόνο και πένθος που έγινε εθνικό. Η υποβρύχια σημαία στο βυθό του Μπαλή τοποθετήθηκε από δίτη και μέσω της ιστοσελίδας Cretan Weather του μη κερδοσκοπικού συλλόγου καιρών Κρήτες που έχει τοποθετημένη υποβρύχια κάμερα, ταξιδεύει μέσα από το διαδίκτυο. Επιλέξαμε με ένα μέλος της ομάδας, τον κύριο Άγγελο Τζιρίτα από τον Μπαλή Ρεθύμνου, που έχει μια επιχείρηση με θαλάσσιες καταδύσεις με το όνομα Υπόκαμπος, να τοποθετήσουμε μια σημαία στο βυθό, στην υποβρύχια κάμερα την οποία διαθέτουμε σαν ομάδα Cretan Weather, για να δείξουμε με τις μαύρες βούλες που υπάρχουν πάνω στην σημαία τα θύματα. Στη σημαία τα ανοίγματα φαντάζουν σαν μαύρες πληγές πάνω στη γαλανόλευκη και μένουν εκεί για να μεταφέρουν το μήνυμα του πένθους με ένα λουλούδι και ένα γιατί κάτω από την ημερομηνία που γράφτηκε με μαύρα γράμματα για να αποτυπώσει τον πόνο όσων έχασαν και τον πόνο όσων σε αυτές τις τραγωδίες με μια κουβέντα ή μια κίνηση δηλώνουν το παρόν και αυτή τη φορά ήταν πολύ. Το γεγονός όντως ευαισθητοποίησε όλο τον κόσμο και ευαισθητοποίησε και την ομάδα μας, την Cretan Weather, και γι' αυτό πήραμε και αυτή την πρωτοβουλία για να μπορέσουμε μέσα από αυτή την κάμερα, η οποία έχει διάσταση παγκόσμια, δηλαδή μπορεί οποιοδήποτε από τους τηλεθεατές σας να επισκεφτεί το χώρο της Cretan Weather και να μπορέσει μέσα από αυτό το χώρο να επισκεφτεί αυτή την κάμερα και να δει ακόμη και σήμερα ότι υπάρχει αυτή η σημαία η οποία συμβολίζει το εθνικό πένθος το οποίο είχαμε και τις πληγές οι οποίες, όπως είπαμε, δημιουργηθήκαν με τις μαύρες βούλες πάνω στη σημαία.